Coach, συγχαρητήρια. Μια εμφαντική νίκη με 83-66. Η ομάδα επιστρέφει από το 0-0, έχει πάει τη σειρά στο 2-2 και πλέον όλα είναι ίσα. Έχουμε λοιπόν ένα παιχνίδι ακόμα στο Πανελλήνιο και σίγουρα άλλο ένα στην έδρα μας. Περιμένουμε κάτι στα επόμενα παιχνίδια διαφορετικό. Όπως είδαμε, θα υπάρχει κάποια διαφορετική αντιμετώπιση, ενώ παράλληλα έχουμε και την επιστροφή του Σμιθ. Καταρχήν να πούμε ότι απλά ισοφαρίσαμε τη σειρά, γιατί ήταν πραγματικά πολύ οδυνηρό το να είσαι 0-2 και το πρώτο μάτς να είναι στην έδρα του αντιπάλου, το τρίτο παιχνίδι που πρώτο δόξα ο Θεός κερδίσαμε την Τετάρτη. Απλά έχει γίνει 2-2, αλλά πάλι το πλεονέκτημα το έχει ο Πανελλήνιος, γιατί ξεκινάει στην έδρα του και τελειώνει εκεί αν τυχόν δεν κερδίσουμε την Τετάρτη που έρχεται. Κοίταξε να δεις, νομίζω ότι επειδή σήμερα παίξαμε πάρα πολύ όμορφα, αυτό που μετράει είναι να είμαστε προσιλωμένοι σε αυτά που λέμε, και τα παιδιά πραγματικά δείξανε μια τρομερή προσαρμοστικότητα σε οτιδήποτε έχουμε δουλέψει αυτές τις μέρες και για αυτή τη σειρά. Δεν νομίζω ότι θα αλλάξουν μεγάλα πράγματα μέχρι το μάτς της Τετάρτης. Το νόημα είναι να είμαστε ψυχολογικά έτοιμοι να παίξουμε αυτό το παιχνίδι, γιατί πραγματικά θα είναι τελείως διαφορετικό από όλα τα άλλα, πιστεύω. Ανδρέα, συγχαρητήρια. Μια εμφαντική νίκη για την ομάδα μας με 83-66. Η σειρά έρχεται στο 2-2. Η προσωπική σου εμφάνιση είναι στους 12 πόντους και 7 rebound, με εξαιρετική άμυνα στο πλοπολιβόλο, θα μπορούσαμε να πούμε, της απέναντι ομάδας του Σμίθσον. Ήταν κάτι το οποίο είχε δουλευτεί στην προπόνηση, ήταν κάποια οδηγία η οποία δόθηκε όπως και στο προηγούμενο μάτς για αυτό το 1-1, το οποίο και συνεχίστηκε μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Αρχικά να ξεκινήσουμε ότι είναι μια ακόμα πάρα πολύ σημαντική νίκη για μας σε αυτή τη σειρά των αγώνων. Επί της ουσίας με τη σημερινή νίκη σοφαρίσαμε τη σειρά και επί της ουσίας από σήμερα ξεκινάει η σειρά για μας. Είμαστε στο 2-2, πρέπει να ξαναπάμε στον Πανελλήνιο και να κερδίσουμε και εκεί σίγουρα το παιχνίδι εκτός έδρας. Αναφορικά με αυτό που μου είπες, έχουμε περάσει πολλές ώρες στο βίντεο και έχουμε πει πολύ συγκεκριμένα πράγματα για τους αντιπάλους μας, και ναι, και το συγκεκριμένο κομμάτι είναι οδηγία, όπως και των υπόλοιπων παιδιών, στο να βγάζουμε πάνω απ' όλα την ένταση που πρέπει στην άμυνα. Το πιο σημαντικό σε αυτή τη σειρά είναι να είμαστε αυτοί που πρέπει με τα σωστά επίπεδα έντασης αμυντικά, και στην επίδεση, επειδή ο κάθε παίκτης της ομάδας μας έχει το προσωπικό του ταλέντο, να μπορεί να το βγάζει στο γήπεδο. Παίζουμε πιο ελεύθερα. Αν ξεκινάμε από πίσω, σίγουρα το βρίσκουμε και μπροστά. Αυτή είναι η κατεύθυνση που υπάρχει. Από εκεί και πέρα, νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος που μπόρεσα και βοήθησα μέχρι στιγμής σε αυτή τη σειρά, σε αυτά τα δύο παιχνίδια. Και το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι κατάφερα και μπόρεσα να βοηθήσω στο κομμάτι που δεν ήταν και ο ξένος μας παίχτης, ο Σμιθ, ο οποίος στο επόμενο παιχνίδι θα είναι μαζί μας και ελπίζω να είναι με την αντίστοιχη ένταση, και είμαι σίγουρος ότι θα είναι, όπως και τα υπόλοιπα παιδιά. Στο τελευταίο θέλω να σταθώ κι εγώ. Η επιστροφή του Σμιθ θα σημαίνει ίσως και έναν μεγαλύτερο πλουραρισμό μπροστά στο επιθετικό κομμάτι. Στο αμυντικό, ωστόσο, θα υπάρξει κάποια αλλαγή? Είδαμε και αρκετή ζώνη σήμερα και από τις δύο ομάδες. Εγώ θεωρώ ότι με την προσθήκη του Σμιθ θα μπορέσουμε ακόμα να έχουμε ακόμα περισσότερες επιλογές στην επίθεση, και επί της ουσίας να τραβήξει ο Σμιθ ακόμα περισσότερους παίχτες μέσα στο ζωγραφιστό, ώστε να έχουμε περισσότερα ελεύθερα σουτ και να μπορέσουμε να είμαστε ακόμα πιο εύστοχοι από τα 6,75, που θεωρώ ότι είναι και το καλό στοιχείο αυτής της ομάδας. Αυτή η ομάδα είναι χτισμένη για να μπορεί να σουτάρει κυρίως σουτ τριών πόντων με μεγάλη ευστοχία. Θεωρώ ότι με την ένταση που έχουν δείξει όλοι οι παίχτες σε αυτή τη σειρά, είναι άμεσο επακόλουθο ότι και ο Σμιθ θα παίξει και αυτός με την ίδια ένταση ως ενιαία οντότητα, ως ομοιογένεια, για να πάρουμε και αυτό το παιχνίδι. Παναγιώτη, συγχαρητήρια. Μια εμφατική νίκη για την ομάδα μας με το σκορ στο 83-66. Η προσωπική σου επίδοση ήταν και η μεγαλύτερη στο παιχνίδι, με το μεγαλύτερο PR. Είχες 19 πόντους, πολύ σημαντικούς για την ομάδα μας, καθώς και αρκετή βοήθεια στο επιθετικό rebound. Από εκεί και πέρα, η σειρά έρχεται στο 2-2. Επιστρέφουμε στην έδρα του Πανελληνίου για το επόμενο παιχνίδι και όλα θα κρυθούν εκεί πέρα. Και έχουμε σίγουρα κι άλλο ένα μάτς στην έδρα μας. Τι περιμένουμε στα δύο επόμενα παιχνίδια? Στο επόμενο παιχνίδι περιμένουμε σίγουρα μια μεγαλύτερη αντίδραση από την ομάδα του Πανελληνίου. Σήμερα δεν είναι ότι δεν αντέδρασε, αλλά θεωρώ ότι ήμασταν κι εμείς τόσο καλοί που δεν αφήσαμε κανένα περιθώριο, ούτε μπροστά ούτε πίσω. Νομίζω ότι σήμερα η ομάδα έπαιξε το καλύτερο μπάσκετ της χρονιάς στα δικά μου μάτια. Ήταν το καλύτερο παιχνίδι που έχουμε κάνει μέχρι στιγμής.
Τώρα αυτό που θα περιμένουμε είναι ένα παιχνίδι δύσκολο. Εντάξει, τώρα ξεκινάει ουσιαστικά η σειρά. Εμείς αυτή τη στιγμή η ομάδα τρέφεται από την ελπίδα και τίποτα άλλο. Από την ελπίδα και από την ανυπομονησία να έρθει το επόμενο παιχνίδι. Μπας και γίνει το θαύμα που ουσιαστικά κυνηγάμε. Ένα μπασκετικό θαύμα πάνε να γίνει αυτή τη στιγμή. Δεν έχει κάτι άλλο. Υπομονή, η σειρά όπως διαμορφώθηκε τώρα έχει δρόμο ακόμα. Δηλαδή και ήταν να γίνει μεθαύριο στο Πανελλήνιο δεν σημαίνει ότι έχει τελειώσει κάτι. Προχωράμε παιχνίδι με παιχνίδι, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Μπαίνει και η κούραση πλέον, τα παιχνίδια έρχονται απανωτά τον από το άλλο. Παίκτες έχουν καταπονηθεί, έχουν παίξει πολύ. Μπαίνει τώρα, θα εμφανιστεί και ο ξένος μας παίκτης στο επόμενο παιχνίδι, θα δούμε και εκεί σίγουρα θα έχουμε μια επιπλέον βοήθεια. Αλλάζουν τα πράγματα. Άλλο παιχνίδι, θα είναι τελείως διαφορετικό. Θα ήθελα να σταθώ κιόλας στο τελευταίο πράγμα που είπες, στην επιστροφή του Σμιθ. Η επιστροφή αυτή ενός παίκτη ο οποίος μέχρι τώρα έχει και τον υψηλότερο μέσο όρο πόντων από όταν έχει έρθει, είναι στους 16 ένα παιχνίδι. Θα σημάνει διαφορά στην επίθεση της ομάδας, θα σημάνει διαφορά και στην άμυνα. Πώς βλέπεις αυτή την επιστροφή? Δεν μπορώ να το απαντήσω αν θα σημάνει διαφορά. Θα το δούμε στο παιχνίδι. Σίγουρα είναι ένας επιπλέον παίκτης, ένας επιπλέον όπλος στη φαρέτρα. Από εκεί και πέρα οφείλουμε να εμφανιστούμε όπως ήμασταν σήμερα, να ξεκινήσουμε αρχής γενομένης από το επόμενο παιχνίδι πάλι να στριμώξουμε πίσω την άμυνα, να μπορέσουμε να κρατήσουμε. Βλέπετε 66 πόντους, με 66 πόντους είναι δύσκολο η ομάδα μας να μην βάλει παραπάνω και να κερδίσει. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα γίνεται συνέχεια το 66, αλλά να προσπαθήσουμε να το πάμε όσο πιο χαμηλά γίνεται. Η ομάδα του Πανελληνίου, λόγω του νεαρού της και λόγω της μεγάλης επιλογής που έχει ο προπονητής, επιλέγει να πηγαίνει το παιχνίδι σε ένα πολύ υψηλό ρυθμό, με πολλές κατοχές. Αυτό εμάς μας δυσκολεύει σε ορισμένα σημεία. Δηλαδή και σήμερα στο πρώτο ημίχρονο, όταν το παιχνίδι πήγε να ξεφύγει λίγο, χρειαστήκαμε να χαμηλώσουμε λίγο το ρυθμό. Θεωρώ ότι όσο περισσότερα άτομα, τόσο και περισσότερο θα υπάρχει βοήθεια και ανάσες. Μην ξεχνάμε ότι μπαίνει και ο Βαγγέλης σιγά σιγά, ο Λούκας, ο οποίος προέρχεται από ένα πολύ βαρύ διάστρεμα. Σήμερα, έστω και αυτό το λίγο που έπαιξε, είδαμε ότι έδωσε πολύ σημαντικές βοήθειες, κυρίως στο αμυντικό κομμάτι. Υπομονή, παιχνίδι, δεν έχουμε να κοιτάξουμε κάτι άλλο. Προπόνηση, ξεκούραση, είναι play-off. Νομίζω ότι σημαντικότερο κομμάτι αυτή τη στιγμή είναι η διαχείριση των απανωτών παιχνιδιών, όπως είπα και πριν, ότι τα παιχνίδια έρχονται σε ρυθμούς που δεν προλαβαίνεις να ξεκουραστείς. Εδώ η κατάσταση είναι η διαχείριση και το πόσο το θέλεις πιο πολύ. Αυτό που σας είπα πριν, νομίζω, για να κλείσουμε, ότι αυτή τη στιγμή θρεφόμαστε από την ελπίδα και τίποτα άλλο. Πέτρο, συγχαρητήρια για την εμφάνισή σου. 18 πόντι, βοήθησες πάρα πολύ την ομάδα σου. Αυτό όμως στο τέλος δεν έδωσε και το επιθυμητό αποτέλεσμα. Η σειρά πλέον είναι στο 2-2. Το επόμενο μάτς είναι στην έδρα σας. Τι περιμένουμε να δούμε την Τετάρτη? Δεν έχει γίνει τίποτα. Παίζουμε από το 0. 2 νίκες και οι δύο ομάδες χρειάζεται. Παίζουμε στην έδρα μας. Έχουμε το πλεονέκτημα. Θα δούμε την Τετάρτη. Θα είμαστε έτοιμοι. Θα κάνουμε αυτό που πρέπει να κερδίσουμε. Σήμερα είδαμε και πολύ περιορισμένο το ρόλο του Σμίθσον. Στο παιχνίδι είχε μόλις 3 πόντους και 3 φάουλ. Θεωρείς ότι είναι κάτι το οποίο επηρεάζει την επιθετική λειτουργία της ομάδας ή και την αμυντική? Σίγουρα για μας είναι ένας πολύ σημαντικός παίχτης, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι όλα γυρίζουν γύρω του. Πάντα θα πάρει την μπαγκέτα κάποιος άλλος. Υπάρχουν, δόξα τω Θεώ, όχι ήρωες, δεν μου αρέσει αυτή η έκφραση, αλλά υπάρχουν παίχτες να πάρουν την ευθύνη. Δεν λειτουργήσαμε σωστά. Έχουμε δείξει παιχνίδια που ο Στέτσον έχει βάλει 5 πόντους και έχουμε κερδίσει 15. Δεν έχει να κάνει με αυτόν. Αλλά ότι τον χρειαζόμαστε. Όλα στον μπάσκετ είναι ψυχολογία. Και πιστεύω, επειδή είναι τρομερός παίκτης και τρομερός άνθρωπος, θα τον δούμε, θα επανέλθει και θα είναι τρομερός. Και τελευταία ερώτηση για να σας αφήσω. Έχουμε και την επιστροφή του Σμιθ στο επόμενο παιχνίδι για το Χολαργό. Θεωρείς ότι αυτό θα σημάνει κάποια αλλαγή στην αμυντική λειτουργία της ομάδας, ότι θα αλλάξει κάπως το πλάνο το οποίο ακολουθείται αυτή τη στιγμή? Καμία. Καλώς να έρθει.